παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Άλλη μία μέρα, άλλο ένα καινούριο vlog. Ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω να περνάτε καλά. Εγώ έχω κρυώσει, ωραία, γιατί αυτή την εβδομάδα είχα ένα full πρόγραμμα κυριολεκτικά. Όμως, ξέρετε κάτι, είμαι υγιής. Ναι, οπότε all good, μόνο ότι έχω κρυώσει. Νομίζω μπορείτε να το καταλάβετε και από τον τρόπο που μιλάω, επειδή η φωνή μου είναι λίγο πιο βαθύ ή βαριά. Ένα από τα δύο, τέλος πάντων. Και η μύτη μου είναι μπουκωμένη. Οπότε, ναι. Έρχεσαι ο καιρός, έπαιξε ένα ρόλο. Ναι, γιατί αυτή την εβδομάδα, νομίζω είχαμε 3 μέρες. Ναι, ναι, περίπου 3 μέρες ή 4. Παιδιά, είχαμε μόνο ομίχλη. Και έκανε ένα κρύο, μετά έβρεχε και φύσαγε μαζί, οπότε δεν με θαυμάζει που είμαι άρρωστη, που έχω κρυώσει βασικά. Το καλό είναι ότι δεν έχω κάνει πυρετό, δεν έχω κάνει 10. Απλά είμαι μπουκωμένη και έχω κάποιες στιγμές που σκάω. Ωραία, σκάω. Υδρώνω. Ελπίζω να μην χειροτερεύσει η κατάσταση, αλλά τέλος πάντων, whatever. Τι θέλω να σας δείξω είναι το πρόσωπό μου, γιατί βλέπω ότι καλυτερεύει, ωραία. Για να δούμε ένα close-up. Εντάξει, εδώ έχω αυτά εδώ πέρα τις κοκκινίλες. Okay. Που τις προηγούμενες τελευταίες 2 εβδομάδες, παιδιά σας λέω, έβγαζα σπυράκια. Όχι πολλά, δεν θα έβγαιναν κάτι τέτοια. Και θα είχαν πίον. Και το θέμα είναι ότι δεν ήταν αυτά τα σπυράκια που είναι από απ' έξω με το πίον. Είναι αυτά που είναι από μέσα. Που είναι αυτά τα closed. Και δεν μπορούσα να τα σπάσει ρε φίλε, επειδή πονάνε. Δεν ξέρω τι φάση, δεν ξέρω γιατί μου βγαίνουν. Μπορεί και από το καιρό. Μπορεί να παίζει ρόλος. Και αυτό. Και ναι, τώρα έχει ηρεμήσει το δέρμα μου. Επιτέλους. Και θα σας δείξω τι χρησιμοποιώ εγώ το πρωί. Το πρωί χρησιμοποιώ, όταν ξυπνάω, πλένω το πρόσωπό μου και θα στεγνώσω το πρόσωπό μου με ένα χαρτί κουζίνας. Δεν χρησιμοποιώ πετσέτες, γιατί μαζεύουν μικρόβια, οπότε στο πρόσωπό μου δεν βάζω πετσέτα. Στεγνώνω το πρόσωπό μου με χαρτί κουζίνας. Και μετά, εφόσον θα πλένω και τα δόντια μου, γιατί εγώ το πρωί τα πλένω τα δόντια μου. Κάποιοι δεν θέλουν, κάποιοι απλά τα πλένω με νερό. Εμένα μου αρέσει να τα πλένω. Απλά είμαι εγώ έτσι. Και θα σας δείξω τι χρησιμοποιώ. Θα χρησιμοποιήσω niacinamide και χιλιαριόνι. Και μετά, τώρα αναλόγως, γιατί αυτό το χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Το χρησιμοποιώ 2 φορές την εβδομάδα. Και αυτό είναι το Ordinary και είναι το Azelaic. Πώς καταλήγεται Azelaic Acid. Ελπίζω να το λέω σωστά. Azelaic. Νομίζω λέγεται Azelaic. Azelaic. Δεν ξέρω εγώ. Έτσι λέγεται. Και είναι το 10%. Είχα χρησιμοποιήσει και το Skinoren. Όποιοι ξέρουν για το Skinoren. Όμως εμένα δεν με είχε βοηθήσει. Δεν ξέρω, εμένα ήταν μια μεγάλη μαλακία το Skinoren. Και το πέταξα στα σκουπίδια. Φανταστείτε. Και το Skinoren είχε 20%. Αυτό έχει 10% και βλέπω ότι κάνει καλύτερη δουλειά από το άλλο. Τι άλλο χρησιμοποιώ μετά είναι το αντιλιακό. Και εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα από το Skin 1004, το Cantella, το Waterfit Sun Serum. Κάνει μια τέλεια δουλειά. Είναι water-based. Οπότε για τους φίλους μου που έχουν ακμή, είναι ένα καλό, το προτείνω. Τι θα χρησιμοποιήσω μετά είναι κλασικά το moisturizer. Okay? Και για μένα είναι το CeraVe. Έχω χρησιμοποιήσει πόσες κρέμες ενυδάτωσης και αυτή για μένα κάνει την πιο καλύτερη δουλειά. Οπότε μόνο αυτή χρησιμοποιώ και στο σώμα μου, εφόσον έχω και ξυλοδερμία και ειδικά το χειμώνα.
Το δέρμα μου ζητάει μόνο και μόνο κρέμα, οπότε αυτή εδώ χρησιμοποιώ. Και τι άλλο θέλω να σας δείξω είναι, για τα σπυράκια μου χρησιμοποιώ και αυτή τη κρέμα, την Differin. Τώρα, δεν ξέρω αν υπάρχει στην Ελλάδα, παίζει να υπάρχει ή μπορεί να έχει άλλο όνομα. Αυτή μου την έχει δώσει ο δερματολόγος για τα σπυράκια και αυτή τη χρησιμοποιώ πάλι 2 φορές την εβδομάδα. Και ναι, αυτό είναι το morning routine. Όμως έχω δει ότι έχει καθαρίσει το πρόσωπό μου και είμαι χαρούμενη, yes, γιατί λίγο ένα backstory με μένα και με τα σπυράκια και με την ακμή. Εγώ από μικρό παιδί, βασικά ναι, κοιτάξτε, όλη μου τη ζωή το δέρμα μου ήταν μια χαρά. Ωραία, δεν είχα κανένα σπυράκι. Το μόνο σπυράκι που θα είχα ήταν όταν μου ερχόταν η περίοδος και θα βγάζα ένα σπυράκι εδώ ή εδώ και αυτό ήτανε. Like, for real, αυτό ήτανε. Το δέρμα μου ήταν πάρα πολύ καθαρό. Και το 2021-2022 έχω βγάλει ακμή εδώ πέρα. Ωραία, ήμουνα χάλια. Εντάξει, όχι χάλια, όμως και πάλι είχα πάρα πολλά σπυράκια και το θέμα ήταν ότι με πόναγαν τόσο πολύ. Και ήταν η πρώτη φορά που είχα ακμή στο πρόσωπό μου, οπότε είχα σοκαριστεί, ναι. Δεν ήξερα τι να κάνω, ναι. Ένιωθα άβολα, ναι. Όπως έχω πει, ήταν η πρώτη φορά που μου είχε συμβεί κάτι τέτοιο, οπότε δεν ήξερα και πώς να αντιδράσω. Και ήμουνα 21 χρονών, ναι, 21-22 χρονών. Ωραία. Και πήγα στο γιατρό, μου έχει δώσει αντιβίωση και νομίζω είχα πάρει το Ακουτέν. Νομίζω Ακουτέν μου είχε δώσει να πάρω, που αυτό το είχα πάρει 28 μέρες. Επειδή τα χάπια ήταν 28 χάπια. Και τα είχα δοκιμάσει. Όντως, μου είχε καθαρίσει το δέρμα, δεν μπορώ να πω, μου το είχε καθαρίσει, όμως είχαν μείνει κοκκινίλες. Ωραία, και οι κοκκινίλες, το θέμα είναι ότι οι κοκκινίλες θα σου φύγουν από μόνες τους και δεν φεύγουν γρήγορα, αυτό είναι το θέμα. Ό,τι κρέμα και να βάλεις, θα φύγουν μόνες τους. Ωραία, όπως βλέπετε και εδώ. Οπότε ναι, μου είχε καθαρίσει το πρόσωπο, ναι. Μου είχαν φύγει τα σπυράκια, ναι. Απλά μετά ήταν οι κοκκινίλες να φύγουνε. Και με είχε βοηθήσει και χρησιμοποιούσα πάλι και αυτή τη κρέμα στο πρόσωπό μου. Οπότε μου είχαν φύγει τα σπυράκια. Μου είχε φύγει η ακμή. Και τώρα πριν 1 χρόνο μου έχουν ξαναβγεί, όμως όχι τόσο χάλια. Δηλαδή μου έβγαιναν μόνο εδώ πέρα και πάρα πολύ λίγο. Αλλά και πάλι με φάση, ρε φίλε, νόμιζα ότι απλά έχουμε τελειώσει εμείς οι δύο. Ωραία. Και έχουμε φύγει ο ένας από τον άλλον, έχουμε ξεχωριστεί. Έλα ρε φίλε, πάλι μου είχαν έρθει, αλλά τι να πεις. Και ναι, και καθίσεις επειδή πίνω και ένα καφέ. Το χρειάζομαι. Χωρίς καφέ εγώ δεν αρχίζω τη μέρα μου, αυτό να το ξέρετε. Και ναι, αυτά νόμιζα ότι δεν θα ξανά είχα ακμή. Μου έχει έρθει και πέρσι, όμως όπως έχω πει, όχι σε μια χάλια κατάσταση, ήταν απλά, δεν ήταν τόσα πολλά, αυτό είναι το καλό. Οπότε δεν μου έχουν δώσει να πάρω αντιβίωση επειδή ήταν τόσο χάλια. Όμως και πάλι μας φάση φίλε, απλά άσε με, let me be, like honestly, let me be. Ωραία, άσε με να ζήσω τη ζωή μου. Γιατί πάλι έρχεστε. Okay, whatever. Και ξέρετε, σκέφτομαι. Και τότε, το 2021-2022, είχα πάρα πολύ στρες. Είχε γίνει και όλη αυτή η πανδημία, δεν ξέραμε τι θα γίνει, οπότε και αυτό με είχε αγχώσει. Φυσικά που θα μου βγουν και σπυράκια. Και πέρσι πάλι είχα στρες, όμως δεν μπορώ. Ναι, ξέρετε κάτι. Πέρσι έδινα για το δίπλωμα οδήγησης. Ωραία. Και ταυτόχρονα πήγαινα στη δουλειά και βρίσκα και ήθελα να βρω και ένα διαμέρισμα. Δηλαδή είχα πάρα πολλά στο πιάτο μου. Οπότε, ναι, δεν μπορώ να πω, δεν ένιωθα στρεσαρισμένη, δηλαδή αγχωμένα από ότι φίλε δεν αντέχω άλλο.
Όμως και πάλι το σώμα μου ένιωθε στρεσαρισμένο. Οπότε δεν με θαυμάζει ότι μου είχαν ξαναβγεί σπυράκια. Και ναι, αυτά. Όμως βλέπω ότι καλυτερεύει. Το έχω παρατηρήσει από τον προηγούμενο. Βασικά, αυτούς τους τελευταίους μήνες έχω δει ότι αρχίζει και καλυτερεύει και γίνεται πιο καλύτερο το δέρμα μου. Και γι' αυτό χαίρομαι. Και ναι, αυτό ήθελα να σας δείξω λίγο το morning routine, το τι κάνω εγώ. Τι χρησιμοποιώ το πρωί. Πας και πάρτε και εσείς κάτι ιδέες. Τι θα σας δείξω είναι και θα σας δείξω τι έχω πάρει. Καθίστε. Λοιπόν, πήρα αυτά τα δύο τα ταμπλό. Δεν ξέρω αν φαίνονται καλά. Ωραία. Είναι αυτά τα δύο ταμπλό. Πού θέλω να τα βάλω ακριβώς εδώ πέρα πίσω. Θα τα βάλω απάνω από το καναπέ. Και δεν θα τα βάλω μόνη μου γιατί ξέρετε κάτι. Σε αυτό το σπίτι έχω μόνο... Τι έχω. Έχω βίδες και κατσαβίδια. Και αυτό ήτανε. Δηλαδή άλλα πράγματα, άλλα εργαλεία δεν έχω. Οπότε θα πάω στους γονείς μου, θα φέρω και τους δικούς μου εδώ πέρα, γιατί θέλω να με βοηθήσει ο πατέρας μου. Το δεν ξέρω αν έρθουν όλοι τους. Αυτό το ξέρω. Και ναι, θα βάλουμε αυτά εκεί πέρα πίσω. Και σήμερα... καθίστε μία, καθίστε. Παιδιά, σήμερα πάω με τη Λόρη σε ένα event. Δεν είναι event, είναι basically ένα meetup. Που έρχονται άτομα που έχουν McLaren, Aston Martin και νομίζω και Koenigsegg. Αυτό το αμάξι δεν το ήξερα, αυτό το τρίτο, να σας πω την αλήθεια. Άμα εσάς έχετε μια μανία με τα αμάξια, μάλλον θα ξέρετε ποιο αμάξι εννοώ. Η ξαδερφή μου έχει μια μανία με αυτό το αμάξι και λέει ότι ελπίζω σήμερα να δω ένα Koenigsegg. Της λέω, φίλε, δεν ξέρω τι θα δεις, whatever. Όμως θα πάμε εκεί πέρα επειδή είναι ένα coffee and meetup basically. Και θα πάμε κι εμείς για να δούμε τα αμάξια. Και μπας και μπορέσω να βγάλω ένα vlog, να βγάλω κάτι κλιπάκια, άμα με αφήσουν τα άτομα που έρχονται με τα αμάξια τους, τα ακριβά αμάξια τους, να βγάλω κάτι κλιπάκια, θα τα βάλω και εδώ πέρα σε αυτό το vlog. Όμως είμαι ενθουσιασμένη επειδή θέλω να δω κάτι ωραία αμαξάκια ρε φίλε. Δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπω τέτοια αμάξια, απλά θέλω να δω μπας και κάποιος το έχει φτιάξει ωραίο το αμάξι του. You know what, θέλω να δω ένα τέλειο φτιαγμένο. Αυτό είναι ωραίο ρε φίλε. Και ναι, αυτό θα κάνω σήμερα. Και ναι, αυτά basically. Οπότε τα λέμε λίγο αργότερα γιατί θα είναι τελειώσει το καφέ μου. Και θέλω να φτιάξω μια φωτογραφία για το YouTube για να βάλω για τα vlogs. Επειδή χθες έχω τελειώσει το τρίτο vlog και θέλω να το ανεβάσω σήμερα, όμως θέλω να φτιάξω λίγο το banner. Δεν ξέρω καν πώς λέγεται. Το banner. Basically η φωτογραφία που βλέπετε και κάτω είναι ο τίτλος. Αυτό θα φτιάξω και το τίτλο. Οπότε έλατε να το κάνουμε αυτό. Και τα λέμε αργότερα. Αργότερα μάλλον όταν βάλουμε τους πίνακες. Και πιο μετά να ετοιμαστώ. Αμήν θα φορέσω αυτά που φοράω. Έτσι να πιστεύω επειδή έξω κάνει λίγο κρύο. Όμως λίγο να φτιαχτώ, ωραία. Αυτό. Και μετά θα πάμε να δούμε κάτι φανταστικά αμάξια. Άμα μας αφήσουν να βγάλουμε κλιπάκια. Οπότε τα λέμε αργότερα. Λοιπόν, παιδιά, δεν έχει έρθει ο πατέρας μου να φτιάξουμε τις... Πώς λέγονται? Τις κορνίζες. Όχι κορνίζες. Δεν είναι κορνίζες. Οι κορνίζες είναι αυτές που βάζει... Ούτε φωτογραφίες δεν είναι. Τέλος πάντων, τα ταμπλό. Τις πινακίδες. Τις πινακίδες. Τα ταμπλό, ρε. Τα ταμπλό, αυτό έλεγα. Τα ταμπλό, οπότε θα τα βάλουμε αύριο. Τώρα φεύγουμε σε αυτό το event με τα αμάξια. Σούπερ. Και ναι, άμα μπορούν να με αφήσουν να βγάλω βίντεο θα σας δείξω κι εγώ, οπότε πάμε. Παιδιά, φτάσαμε και πήγαμε, ζώσανε αυτά. Εγώ προσπαθώ να πετάξω το Δύο τέτοια. χαρτί και θα σας δείξω αυτά τα αμάξια. Λοιπόν, ένα, το δεύτερο. Είναι δύο.
Και ένα BMW που θέλω κι εγώ να πάρω. Αυτό, εδώ. Η Λόρη έχει πάθει πλάκα με αυτό το Bentley. Wow, ποιο είναι? Είναι hybrid. Για να δω τη Λόρη. Λόρη, για να σε δω μία. Να. Λες ότι είναι Rolls Royce. Ο Άλεξ, κοιτάξτε τον Άλεξ. Αυτό είναι Majestic. Αυτό είναι ωραίο. Αλλά το λόγο του, το έκαναν έτσι. Γίνεται χαμός όμως σας δείχνω αυτό. Κάτσε. Που είναι με το Richard Mille σε collab. Τι έχεις να πεις? Ωραίο είναι. Το μπλε είναι ωραίο. Κοιτάει και το μπλε το έχω δει με τη Λόρη. Είχαμε μπει στο μαύρο, δεν έχουν το μαύρο εδώ πέρα. Και ναι, η Λόρη κλασικά έχει πάθει πλάκα με το τέτοιο. Για το καρμπόν. Τι έχεις να πεις? Για κάτσε, σε πάρω. Κοίτα μέσα πώς είναι. Έλα να Μέσα δεις. δεν τα έχω δει. Μέσα, κοίτα. Έχει μόνο την καρέκλα. Και κοίτα κάτω. Αυτό δεν είναι το νήτρο. Ωραία, κοιτάξτε. Φίλε, κοίτα πώς είναι πίσω. Αυτό είναι πολύ αέμφα μέσα. Να. Κοιτάμε και αυτό. Δεν είχαν πουλήσει ένα τέτοιο. Κοιτάξτε. Είναι φανταστικό. Έχουμε μπει σε ένα τέτοιο με τη Λόρη. Η Λόρη κοιτάει επειδή αυτά εδώ είναι από καρμπόν. Και έχουν και αυτό εδώ. Πάλι ωραίο. Πάλι very nice. Μπορείς. Αυτά τα έχουμε δει και τις άλλες Ναι, φορές. αλλά αυτό δεν το έχει ανοίξει και κανένα. Ναι, αυτό το είχαν ανοίξει και το είχαμε ακούσει. Παιδιά, ήταν φανταστικός ο ήχος. Πρέπει να είναι στο μάρτι, ένα τέτοιο. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Τι ξέρεις, θα κάνω. Άλεξ, μπορείς να μπεις? Ο Άλεξ θα να μπει. Εμείς έχουμε μπει σε αυτά. Μπες. Τι τρέπεσαι ρε, μπες. Δεν τρέψει, είναι στον εγώ. Θα μπει η Λόρη που έχει ξαναμπεί. Εγώ σε αυτό θα μένει. Κοιτάξτε εδώ πέρα και πίσω. Και καλά, εμείς το έχουμε ακούσει στο αμάξι πως ακούγεται και ακούγεται φανταστικά. Να η Λόρη. Παιδιά, λες ότι είσαι πεαβιόν. Μα το Θεό. Η Λόρη έχει πάθει κοκομπλόκο. Για πες μας πώς νιώθεις. Λες ότι πετάω τέτοιο. Πώς το λένε, αεροπλάνο. Και περίμενε, τι να δω. Αυτό πηγαίνει μόνο του SMI, δεν είναι Volkswagen. Δεν είναι Volkswagen. Είναι πως κλείνει. Ω, δεν, είναι αυτό. soft. Δεν το sé. Πάμε να δούμε και τα άλλα. Αυτό είναι φανταστικό. Δεν έχει. Είναι φανταστικό. Άλεξ, έχει μοκέτα μέσα. Όντως. Ωραία, μπράβο. Κοιτάξτε, Για τα να έκανα δούτε βάλει μοκέτο. τέτοιο. Τέλεια. Αυτό είναι ένα πράγμα. Θα βάζα και τα παπούτσια μου. Σε αυτό έχουν βάλει μοκέτα. Για εγώ θα έβγαζα και τα παπούτσια. Τέλειο, τέλειο, μπράβο. Ναι, είναι ωραίο. Ο Άλεξ θέλει να κοιτάξει αυτό. Το έχει πάθει πλάκα, για πες μας. Σ' αρέσει? Εντάξει, εγώ τα βλέπεις, είναι ωραία να τα βλέπεις, αλλά εγώ δεν θέλω να είμαι σε σοκ φάση. Είναι ένα αμάξι at the end of the day. Είναι Aston Martin, ναι, τα βλέπεις πέρα, αλλά είναι... Ναι, βλέπεις αυτό. Κοίταξε, να σας πω την αλήθεια. Όταν είχαμε ξαναέρθει εδώ πέρα και κοιτάζαμε τα αμάξια, το άτομο που τα πουλάνε λέγανε ότι ωραία είναι. Ναι, ωραία αμάξια, όμως για την καθημερινότητα δεν βγάζει νόημα, επειδή για να τα συντηρήσει είναι ακριβά και η ασφάλεια είναι ακριβή για αυτά τα αμάξια, οπότε έλεγε δεν βγάζει νόημα. Θα ακούσετε και ένα σκυλί. Είναι το ίδιο. Έχει κοιτάει αυτά αυτό. Ναι, μπες. Ναι. Δεν θα μπορούσε να φύγει από το φάρος. Δεν ξέρω. Και ναι, αυτά είναι με τα αμάξια. Δεν είναι φανταστικό. Άμα δεν κάνω λάθος, μπορούμε να κοιτάξουμε και σε αυτό το τέτοιο. Άμα δεν κάνω λάθος. Κάτσε πως κάτσε έτσι. Με το κεφάλι προς τα κάτω. Ράγαλε τον Άλεξ.
Νομίζω μπορείς να ανοίξεις το τέτοιο να δεις. Το έχω ανοίξει. Το έχω στο άλλο. Είναι φανταστικά. Business. Έλα, businessman. Δεν μου κάνει Κοιτάξτε τον φωτογραφία με το Άλεξ. δικό μου τηλέφωνο. Ο Άλεξ, λες τι είναι αυτός ο πλούσιος... Ο Άλεξ δεν σου δίνει λίγο, λες τι είναι αυτός ο πλούσιος ο θείος που μένει στο Ντουμπάι. Μακάρι να ήταν. Όμως ναι, τα έχουμε ξαναδεί εγώ και η Λόρη αυτά τα αμάξια, όπως έχω πει. Ωραία αμάξια, δεν μπορείς να πεις. Αυτό είναι από το... καθέσεις που δεν βλέπετε, δεν κάνει focus. Τέλος πάντων, το 2022 είναι το DB11. Είναι ωραίο και αυτό. Να. Έχουμε και μία μηχανή. Εκεί πέρα, ένα SUV. Δεν σ' αρέσει? Και ναι, αυτά basically Εμένα μου αρέσουν και αυτά τα παλιά. Είχε ένα γκρι. με αυτά τα αμάξια. Ναι, και αυτό είναι παλιό. Είναι πιο παλιό. Παιδιά, κοιτάξτε Λόρη, μπήκα σε ένα από τα πιο φθηνότερα. Όχι, υπάρχουν και πιο φθηνότερα. Εντάξει, το κάνει 60 κάτι χιλιάρικα. Ανοίξαν το άλλο Aston Martin, το τζιπάκι. Ιάκο. Ναι, ναι, ναι. Ελπίζω να το ακούτε. Κοίτα εδώ, εδώ πάει. Ναι, αυτά τα ρολόγια ξέρεις πόσο είναι. Είναι. Το δεν έχει... τιμονάκι μας είναι μικρό. Για άνοιξε αυτό, ανοίγει έτσι, ανοίγει. Από μόνο του. Από μόνο το ανοίγει. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Τιν. Όμως μικρό το τέτοιο. Είσαι αυτά. Ναι. Ωραίο. Αυτό το πουλάνε για... Ναι, δεν έχουν soft. Αυτό πουλάνε για 69 χιλιάρικα. Παραδείγματος χάρη. Ναι, 70 χιλιάρικα. Το ίδιο και αυτό. Εμείς το κοιτάμε για το SUV. Oh my god, 500 να κάνει. 457 χιλιάρικα. Το SUV. Ακριβώς το ίδιο είναι και εδώ η πόρτα. Δεν σου δίνει λίγο εκείνο το λάμπο. Είναι μεγάλο, αλλά. Και εδώ. Εδώ. Καθίστε εντάξει τη Λόρη. Με το SUV. Και πίσω, για να δούμε πίσω. Δεν είναι. Το πιο πιο ωραίο. Πίσω, οκ, καθίστε δεξιά. Έχει και panoramic view. Πώς είναι πίσω. I mean, Είναι λίγο στριμωμένο. δεν είναι το ίδιο με το πράσινο. Το πράσινο νομίζω είναι πιο καινούργιο. Για να το Ναι, και πίσω Πώς είναι... το παπαγάζι. Έτσι. Καλά. Κοιτάει το πορμπαγκάζ. Έχει πολύ μικρό πορμπαγκάζι. Ναι. Έχει πορμπαγκάζι σαν το Q3. Για να δούμε. Πόσο τι είναι. Κάτι ακούγεται εδώ. Ναι, μπορείς να το σηκώσεις. Σηκώνεται η τέτοια. Σηκώνεται λίγο το αμάξι. Έχει και τις θέσεις να τις πεις. Και ναι. Να μιλήσει. Και τις θέσεις. Λοιπόν, Τώρα η πώς Λόρη- τις βάζουμε πίσω. Εσύ πρέπει να το κάνεις αυτό. Δηλαδή πρέπει να πας εσύ Για εδώ δίκιο, πέρα στις και να κακές τις πρόξεις. θέσεις. Κάτι ναι. Κοιτάξτε εδώ. Δεν πήγαινε. Αυτά είναι... Τι περιγράφω Τι καλά περιποιημένα είναι. Μπράβο. Αυτό είναι το Morgan. Έλα. Γιατί κάνει update τώρα αυτή η μαλέκη. Ο Άλεξ. Παιδιά, ο Άλεξ έχει κάνει update στο τηλέφωνο του. Κοιτάξτε μας κοιτάει, Λόρη. Εσύ δεν θέλεις να πας. Ωραία, πήγαινε κι εμείς. Κοιτάξτε, αυτό είναι pre-owned. Δηλαδή κάποιος το είχε. Και ναι, έτσι φαίνεται. 95 χιλιάρικα. Κοιτάξτε τι παλιό που είναι, ρε παιδιά. Αυτό είναι... Ναι, είναι cute. Και ναι, Άλεξ, τι έχεις να πεις. Τι έχεις να πεις, Αλεχάνδρο. Ο Άλεξ δεν λέει τίποτα, κοιτάξτε πώς έχει μείνει. Τι γουρτά. Όμως λέει, δεν είναι ωραία. Και εδώ πέρα πίσω
κάθονται και φτιάχνουν. Δηλαδή, άμα έχεις ένα Aston Martin ή άμα έχεις ένα McLaren ή βασικά άμα είσαι πελάτης σε αυτούς εδώ πέρα. Ναι, και τη γλυκούλα που είναι. Μπορείς να κάτσεις στο service και να σου φτιάξουν το αμάξι. Basically. Αυτό. Ρε, θα δούμε τη μηχανή. Τη μηχανή ούτε καν δεν την έχω δει, ρε παιδιά. Κοιτάξαμε το SUV. Nice, όμως. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε μία πώς φαίνεται. Καταλαβαίνετε το τι γίνεται. Η ξαδερφή μου τρέχει για να πιάσει μόνο και μόνο το πώς ακούγεται. Και ναι, αυτά. Άλεξ, πώς σου φάνηκε? Έχει φάση. Ναι, είχε φάση. Εσένα πώς σου φάνηκε? Ωραίο είναι. Δεν φύγουμε τώρα. Η Λόρη δεν θέλει να Τι φύγουμε. θέλεις να κάτσεις κι άλλο? Ναι. Και από τη Γερμανία είναι. Η Λόρη θέλει να δει. Παιδιά, εγώ σας λέω, αυτά εδώ πέρα τα BMW πίσω μου, ένα τέτοιο να μου πάρω κι εγώ. Η Λόρη θέλει να δει αυτά εδώ και κοιτάει και το Ferrari. Εγώ θέλω να κάνω, φύγε από εδώ, να κάνω ένα έτσι. Exhibition. Εμένα δεν πολύ με Δεν σε νοιάζουν. Αμήν. Φύγε από εδώ. Μ' αρέσει εδώ πέρα, το έχει βάλει. Καθίστε, θα το δείτε. Το έχει βάλει και στο αυτοκόλλητο. Να μην πιάσουμε τα Kennzeichen. Ναι. Όμως τώρα μυρίζει λίγο καμένο, να σας πω την αλήθεια. Εγώ θέλω να πάω κάπου, να φάω κάτι γλυκό, να πιω μια σοκολάτα ζεστή και σιγά σιγά να τι κάνω σπιτάκι, να πάω στο σπίτι. Δηλαδή φανταστείτε το τι θέλω να κάνω εγώ. Όμως εντάξει, ήταν ωραίο. Και ήταν πάρα Κάνει πολύ και αυτό ωραίο. το Ξέχασα να βγάλω ότι έχουμε φύγει από το event. Ήταν ενδιαφέρον. Ναι, ήταν ενδιαφέρον. Αυτό. Τώρα έχουμε έρθει σε ένα εστιατόριο να κάτσουμε να φάμε και να σας δείξω μετά το πιάτο τι έχουμε πάρει. Όχι, Οπότε- εκεί δεν είναι celebrity. Το πώς. Εσύ, έλα, σκάσε τώρα. Αυτά. Κοιτάξτε, ο αδερφός μου πήρε να πιει αυτό. Βασιλικό με ginger. Και εμείς, εγώ και η Λόρη, Το original. original, Original girl. αϊράνι. Και τώρα σου πάει μέσα στη μούρη. Να κάνω μια ερώτηση. Σας είπε αυτό είναι πιο κακό ποιο λόγο? Δεν μιλήσαμε τι γίνει, οι δύο ήταν σαν νου my spoon. Αυτό. Ήρθε το φαΐ και Αυτό τι είχε από θα πάνω? φάμε. Τελειώσαμε το φαΐ. Πόσο του δίνεις? I'm from Dracula. Ένα 5-6 κάπου εκεί. 5-6. Δεν ξέρω. Είχαμε και πολύ τέτοιο. Παιδιά, άμα έχετε δει Dracula. το πιάτο, δεν ήταν και τόσο μεγάλο. Εντάξει, δεν ρωτήσαμε πόσο μεγάλο ήταν και πόσο τα είχε. Dracula, I'm from Valakia. Καταλάβατε εδώ πέρα τι γίνεται. Αυτός εκεί πέρα πες ότι παλεύει μόνος του να βάλει το τέτοιο. Και το καπέλο λες ότι είναι ο Μπόμπο Μάστορας, γιατί δεν ξέρω. Για πες μία, Άλεξ, εσύ πώς σου φάνηκε το φαΐ? I'm not in your vlog, you're not thinking. Α, ναι, καλά, έχεις μπει πόσες φορές στο vlog μου. Μύριζε καπνός. Τώρα που πάμε? Προς τα πάνω. Παιδιά, κοιτάξτε, οι μπάλες που σας έλεγα, αυτή εδώ η κόκκινη, αυτές είναι οι χριστουγεννιάτικες Κάτσε να μπάλες σου δείξω το που σας Dracula. έλεγα τότε. Γεια. Εμείς έχουμε φύγει, αλλά έχουμε κοιτάξει να είμαστε εντάξει. Romanian blood. Watch out. Watch out. Και ναι, το πιάτο δεν ήταν τόσο μεγάλο. Εντάξει, δεν ρωτήσαμε κι εμείς πόσο μεγάλο είναι το πιάτο, ωραία. Όμως, δεν ξέρω. Έχω σκάσει. Λόρι, κάτσε, δεν έφτασες ακόμα στην εκκλησία. Και ναι, γενικά αυτά. Πάμε, Δεν είναι. let's go. Για πάμε. Πάμε να πρέπει κάνει demonetize πάλι το Είναι όλοι YouTube. γέροι εδώ πέρα. Like literally. Και ναι, εντάξει, εγώ του δίνω ένα. Κι εγώ ένα 5 στα 10. Δεν ξέρω, ήταν το κρέας ok, αλλά Ναι. δεν ξέρω, Το κρέας ήταν ok. δεν περίμενα grill mix. Αυτό ήταν λίγο Ήταν σαν grilled. σουφλάκι με κιμά, δεν ξέρω. Ναι, φτιάξανε κάτι σουφλάκια από κιμά που της Λόρης και του Άλεξ δεν του άρεσε, δεν τους άρεσε καθόλου. Εγώ είπα ok. Οπότε ναι.
Αυτά, τώρα περπατάμε στο κέντρο. Θα σας βγάλω ένα κλιπάκι να δείτε αυτές τις μπάλες που σας έλεγα τότε στο πρώτο vlog. Ότι θέλω να έρθω στο κέντρο επειδή είδατε έχουν βάλει τις μπάλες. Και εννοούσα αυτές τις μπάλες. Γίνεται της Πόπης, δεν κατάλαβες. Είχε βγάλει κάποια ένα TikTok και λέει εσείς που μένετε, που είστε μόνιμοι κάτοικοι εδώ πέρα. Πώς τα βγάζει τα Χριστούγεννα με τόσους τουρίστες? Μόνο τα Χριστούγεννα. Θα είχαν κλείσει ένα πάρτο τώρα τόσο. Ήρθε η Πολυτσάη. Για πείτε μου, πάμε έτσι, πάμε μία στο ελληνικό. Α, θέλεις να κάνεις το tour στο ελληνικό? Ναι. Πάμε. Και να βγαίνουμε από την κάση. Εγώ ρε παιδιά θέλω μια σπανακόπιτα. Πήγα κάτσε. στο τι. Λοιπόν παιδιά, αυτές είναι οι μπάλες που σας έλεγα. Τι είπες? Παιδιά, ο Άλεξ λέει Λέει άκυρα. μαλακίες. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να μπει αυτό το παιδί εκεί στα vlogs, γιατί δεν το χρειαζόμαστε. Σας έχω πει ότι αυτό σε αυτή την κάση είναι το πρώτο Φίγγελμουλα που έχει Ναι, ανοίξει. ας το είπες. Δεν το έχουν κάνει ρενοβίρεν, όμως όχι πολύ για να μην το χαλάσουν το aesthetic. Μπράβο. Γιατί το έχουν ανοίξει το 1900 κάτι με 20 κάτι ή σε 30 κάτι θυμάμαι. Και εδώ μες στην κάσε κάνανε το interview. Και λένε ότι δεν έχουν κοκακόλες, δεν έχουν τίποτα. Για έλα παιδί το Mercedes Έχουν θέλει να... μόνο νερό, ούτε μπύρα δεν έχουν και τα σνίτσελ. Μπράβο, καλά κάνουν. Με πατάτα. Με πατάτα. Ελάτε να πάμε μία στο ελληνικό. Θέλω μια μπουγάτσα. Θέλω μια μπουγάτσα. Θέλω μια τυρόπιτα. Θέλω μια σοκολάτα ζεστή. Αυτό σου το έλεγα και πριν. Ναι, για να δούμε άμα γίνεται. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Και αυτό είναι το άλλο το εστιατόριό τους. Ναι, αυτό το expandation εστιατόριο. Τι είναι? Το expand. Παιδιά και καλημέρα. Σήμερα είναι Δευτέρα, ναι είναι Δευτέρα. Εδώ είναι η γιορτή. Δεν σας έχω δείξει παραπάνω πράγματα επειδή κάναμε τι κάναμε. Επίσης έχω κουρευτεί, όχι χθες, έχω κουρευτεί... Πότε έχω κουρευτεί ρε παιδιά? Την προηγούμενη εβδομάδα. Όμως ναι, κάναμε ένα fresh up, έπαιρνα κουρευτεί το μαλλί, ok. Και έχω ξυπνήσει με κλασικά εγώ καφεδάκι, κοιτάξτε τι λέει. You, ok, you, me, ορίστε να το. Καρδούλα. Και επίσης, έχω φτιάξει το πρωινό μου, κοιτάξτε. Ένα τόστ με αυγά, ντομάτα και μου έχω βάλει και ένα ψωμί, Φιλαδέλφια, ντομάτα και αυγά. Και σε λίγο θα πάρω τις βιταμίνες μου, νάτες. Ωραία, ωμέγα 3 και μαγνέσιο με κάλιο μαζί. Και κοιτάξτε τι κάνω εγώ, γιατί τώρα θα μου πείτε πόσο obsessed είσαι με τον εαυτό σου. Για κοιτάξτε τι κάνω εγώ. Κοιτάω το vlog μου. Αυτό κάνω. Γιατί θα το δω κι εγώ. Και ναι, αυτά. Πάω να φάω. Και μετά τα λέμε αργότερα. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε σήμερα, γιατί έξω βρέχει. Νομίζω έχει σταματήσει η βροχή. Όμως είναι τόσο gloomy. Λες ότι είμαστε στο Λονδίνο κυριολεκτικά. Είναι τόσο γκρι έξω και είναι βρεχμένα. Και δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Όμως θα δούμε. Όμως έτσι κι αλλιώς σήμερα πρέπει να έρθουν οι δικοί μου για να έρθει ο πατέρας μου να φέρει τα εργαλεία για να βάλουμε τα ταμπλό εδώ πέρα πίσω που δεν έγινε χθες. Οπότε ναι, αυτό. Τέλειωσα το φαγητό και κάθισα να κάνω κάτι πληρωμές, επειδή παιδιά σας λέω αυτή την εβδομάδα, βασικά αυτές τις τελευταίες εβδομάδες δεν έχω χρόνο να κάνω πράγματα για μένα.
θέλω να φτιάχνω βίντεο, προσπαθώ να είμαι consistent στο Instagram, στα social media, που κυριολεκτικά δεν πολύ γίνεται. Δώστε μου ένα λεπτό, επειδή σίγουρα ακούγεται το πλυντήριο στο background. Δώστε μου ένα λεπτό. Basically αυτό, όμως ξέρετε κάτι, δεν θα κάτσω εδώ πέρα να γκρινιάζω, ok. Απλά προσπαθώ να έχω χρόνο και για μένα και για τα πράγματά μου, ωραία. Οπότε έχω κάνει τις πληρωμές που έπρεπε να κάνω, τώρα θα κάτσω να μαγειρέψω. Και τι ήθελα να πω είναι, σας έλεγα χθες για τα σπυράκια αυτά που είναι closed. Θα σας τα δείξω τώρα, γιατί πρέπει να έρθει περίοδος, οπότε τα σπυράκια μου κάνουν acting up και είναι αυτά εδώ τα σπυράκια. Ωραία. Αυτά τα σπυράκια εδώ που σου έρχονται όταν πρέπει να σου έρθει περίοδος και έχεις κάτι τέτοια σπυράκια. An nasty one, ok. Και ξέρεις τι, πονάνε και να τα σπάσεις θα πονέσει. Οπότε αυτά είχα, βλέπετε και το πέρα πάλι κοκκινίζει. Ok, δεν με θαυμάζει επειδή πρέπει να με έρθει περίοδος. Όμως basically αυτά τα σπυράκια είχα και την παραπροηγούμενη εβδομάδα και ήμουνα έτσι. Απλά, φύγε. Και ναι, αυτά, πάω να μαγειρέψω και τα λέμε μάλλον στο αμάξι. Ή πριν να πάω στο αμάξι θα σας δείξω τι outfit θα φορέσω. Που δεν ξέρω αν θα φορέσω κάτι το wow, γιατί όπως έχω πει έξω βρέχει. Ωραία, βρέχει. Μα θα φορέσω τη φόρμα. Ναι, αυτό μόνο θα κάνω. Δεν με αρέσει. Πρέπει να πάρω κι άλλη μία φόρμα, ρε παιδί. Έχω πόσες, δηλαδή τώρα με δείτε φοράω μία πράσινη, βελούδινη. Όμως θέλω περισσότερες φόρμες. Ας και έξω δεν φοράω τόσο πολύ, δεν είμαι αυτό το sporty girly, ok. Ενώ να βγαίνω έξω και να φοράω αθλητικά. Δεν είναι το στυλ μου, όμως δεν ξέρω, μήπως φέτος αλλάξει αυτό το πράγμα. I don't know. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ το μαλλί μου, ρε παιδιά. Κάθομαι και κοιτάω μόνο το μαλλί μου. Πέφτει τόσο ωραία. Είδατε, κάποιες φορές απλά χρειάζεται ένα κούρεμα. Να κουρευτείς, να φτιαχτείς. Ναι ρε φίλε. Ναι. Μ' αρέσει το μαλλί. Αυτό. Πάω να μαγειρέψω και τα λέμε πιο αργότερα. Λοιπόν, παιδιά, ντύθηκα. Είδατε, σας είπα θα φορέσω τη φόρμα. Το κορμάκι από το Skims και την κλασική ζακέτα και αυτά τα γυαλιά, ok. Έλεγα να πάρω τα άλλα που φοράω. Ξέρετε ποια εννοώ, που τα αγαπάω, παιδιά, είναι κάτι γυαλιά από το H&M, ωραία, και πόσο κόστησαν, 12 ευρώ. Παιδιά, και είναι τα γυαλιά, τα αγαπώ. Τα αγαπώ, όμως δεν θα τα φορέσω και σήμερα, οπότε φοράμε αυτά. Αυτά είναι από τη μάρκα Τσίγν. Έτσι, πιστεύω. Τσίγν. Ζήτα, ήτα, γάμα, νι. Στα αγγλικά, ok. Και ναι, θα φορέσω αυτά. Ok, επειδή δεν θα να βάλω make-up, I don't care. Έβαλα αυτά τα σκουλαρίκια, τα κλασικά. Το κλασικό κολλιέ που φορά. Ξέρετε τι, θα μπορούσα... Καθίστε. Μάλλον να φορέσω το άλλο που είναι πιο μεγαλύτερο, το λουλουδάκι. Καθίστε, περιμένετε. Κοιτάξτε τώρα. Ναι, τώρα είναι πιο καλύτερο. Ορίστε. Παιδιά, βλέπετε ότι τα σπυράκια μου πάλι αρχίζουν και κάνουν acting up. Καλημέρα στην παρέα. Από ό,τι βλέπετε, βάλαμε τους πίνακες και έχουν πέσει πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω βγάλει χθες βίντεο πως τα έχουμε βάλει, επειδή κυριολεκτικά καθόμουν έτσι, ο πατέρας μου καθόταν έτσι, οπότε δεν έβγαζε νόημα να βγάλω κανένα βίντεο. Όμως, ναι, ορίστε, τα φτιάξαμε και φαίνονται πάρα πολύ ωραία. Μετά θα γυρίσω στη κάμερα, θα τα δείξω λίγο πιο καλύτερα. Και επίσης τι κάναμε χθες, εφόσον χθες έβρεχε. Καλά, και σήμερα ο καιρός δεν είναι και κάτι το, δηλαδή και σήμερα έχει ομίχλη, είναι γκρι και κάτι θες να κάνεις τίποτα. Ενώ χθες έβρεχε, οπότε πήγαμε στη μάνα μου, είδαμε
με την αδερφή μου και με τη Λόρη είδαμε το... πώς λεγότανε? Devil Wears Prada, το πρώτο. Δεν το έχω δει ποτέ, δεν έχω δει ποτέ αυτή την ταινία, ούτε η Λόρη δεν την είχε δει, οπότε την είδαμε χθες. Ήταν ενδιαφέρον, δεν μπορούμε να πούμε. Και ναι, μετά καθόμαστε και τι κάναμε? Μετά είχαμε τελειώσει την ταινία, φανταστική, είχαμε πάρει πατατάκια, η μάνα μου είχε popcorn, φάγαμε γλυκά. Ωραία ήταν, κυριολεκτικά ένα movie night. Ωραία, τέλειωσε η ταινία και μετά τι αποφασίσαμε να κάνουμε? Αρχίσαμε, κάναμε catwalks. Σας λέω παιδιά, εγώ και η Λόρη κάποιες φορές απλά μας έρχονται κάτι χαζές ιδέες και αρχίσαμε κάναμε catwalks. Και η Λόρη είχε βάλει μουσική για catwalk και να μας βλέπετε τώρα να πηγαίνουμε. Εγώ μου αρέσει, είχα μια κουβέρτα πάνω, επειδή κρύωνα. Εγώ να πηγαίνω με την κουβέρτα, μετά να βλέπετε και τη Λόρη. Και μετά μαντέψτε, εμφανίστηκε ο αδερφός μου και άρχισε και αυτός. Να βέβαια, παιδιά, χθες είχα ευσοφίσταγια. Σας λέω, χθες γέλασα τόσο πολύ που αυτό θα διαρκήσει για μία εβδομάδα. Δηλαδή έχω γελάσει για μία εβδομάδα χθες. Και ναι, μετά γύρισα σπίτι και έλεγα να σας βγάλω βίντεο να σας δείξω τους πίνακες, όμως δεν έβγαζε νόημα. Έλεγα, δεν θα δούνε και κάτι, επειδή είναι νύχτα, οπότε θα σας τα δείξω σε λίγο. Τι θα σας πω είναι, δεν σας έλεγα τις πρόσκαθες, επειδή είναι ένα μυγάκι εδώ πέρα. Τι σας έλεγα τις προάλλες, ότι καθαρίζει το πρόσωπό μου, έλα, κοιτάξτε το. Με λίγα λόγια, έχω γρουσουζέψει τον εαυτό μου. Ωραία. Κοιτάξτε, δεν με θαυμάζει γιατί πρέπει να μου έρχεται η περίοδος, οπότε πάρ' το, κυριολεκτικά, κοιτάξτε πώς είμαι. Η φάση, απλά, άσε με φίλε. Όμως δεν έχω τι να κάνω, ορίστε. Αυτό είναι το πρόσωπο το 2026, παιδιά, αυτό είναι το inspo. Έλα. Πάρτε, get into it. Αυτό είναι το inspo για το 2026, ok, mood board. Και ναι, έχω πιει το καφέ μου το πρωί. Έχω φάει. Και αυτά τώρα, I don't know τι θα κάνω σήμερα. Μάλλον θα βγω με τη Λόρη. Άμα δεν κάνω, ας μου έχει πει άμα θέλει να πάω μαζί της στο γυμναστήριο για να κάνουμε boxing. Το θέμα είναι ότι εμένα το membership το έχω βάλει σε παύση ως τέλος του Δεκέμβρη. Δεν έχω πώς να μπω στο γυμναστήριο. Και τώρα η Λόρη μου λέει, απλά θα πάμε και θα πεις ότι ξέχασες την κάρτα σου, δείξου στο app και να σου δώσουν μια άλλη κάρτα. Asi, ναι, όμως δεν θα κοιτάξουν εκεί πέρα στο σύστημα και πούνε, ξέρεις ότι έχεις κάνει μια παύση, οπότε δεν μπορώ να σε αφήσω μέσα. Το θέμα είναι ότι μπορείς να πάρεις ένα φίλο σου μαζί. Τώρα δεν ξέρω αν μπορείς να πάρεις, δηλαδή με λίγα λόγια μπορείς να κάνεις invite έναν φίλο σου ή μια φίλη σου και να έρθεις στο γυμναστήριο. Όμως νομίζω αυτό είναι το Σαββατοκυριακό. Δεν ξέρω, της έχω πει Λόρη, κοίτα, εγώ δεν έχω θέμα, άμα είναι πάμε και ναι. Απλά πάμε και θα δούμε. Έχω κάνει το πρωί boxing. Ναι, έκανα. Και εδώ μόνη μου, shadow boxing. Και με βλέπατε, πα. Γιατί κάποιες φορές κάνω στο σπίτι, κάνω shadow boxing. Do I care? Όχι. Με βλέπετε κυριολεκτικά εδώ πέρα μόνη μου. Τακ, να βαράω τον αέρα. Κυριολεκτικά. Και ναι, μάλλον θα πάμε στο γυμναστήριο. Δηλαδή καταλάβατε, από boxing πάω πάλι να κάνω boxing. Τώρα δεν ξέρω, άμα αφήσουνε, τώρα θα σας πω μετά άμα αφήσανε ναι ή όχι. Καταλάβετε, τώρα να βγάλετε κι εσείς νόημα με το πώς σκέφτομαι εγώ και η Λόρη. Σας λέω, άμα βάλεις εμένα και τη Λόρη δίπλα και σένα στη μέση, θα καταλήξει για κακό. Κυριολεκτικά, αυτό σας λέω. Απλά μην κάνετε παρέα με μένα και με τη Λόρη, με την έννοια να είμαι εγώ και η Λόρη μαζί
και να βγεις και εσύ μαζί μας. Δεν είναι μια καλή ιδέα. Για σένα. Για μένα και για τη Λόρη, οκ. Όμως, έμπλεξες. Ωραία. Οπότε, τι πάω να κάνω τώρα είναι... I don't know. Θα βγάλω τα πιάτα από το πλυντήριο. Πιάτο. Okay. Πλυντήριο, πιάτο. Λοιπόν, για να σας δείξω, αυτοί είναι οι πίνακες. Είναι μια χαρά, πέφτει μια χαρά. Το θέμα, ξέρετε τι, καθίστε να έρθω κάπως, δεν ξέρω εγώ πώς. Δεν σας φαίνεται ότι είναι λίγο ψηλή? Εγώ αυτό πιστεύω. Είναι λίγο ψηλή, θα το ήθελα λίγο πιο κάτω. Όμως στην κάμερα το δείχνει λίγο διαφορετικά. Οπότε ναι, αυτοί είναι οι πίνακες και πήγα κάτω στην αποθήκη για να μου πάρω αυτά εδώ τα δύο πράγματα. Ωραία. Τάκ. Μάγκες, μαντέψτε πού είμαι. Δεν απέτυχε το πλάνο. Σου είπα, όταν λέω κάτι... Και είμαστε εδώ, κοιτάξτε, και πάμε να κάνουμε boxing. Και ναι, τα λέμε αργότερα για να δούμε, θα υδρώσουμε, ναι ή όχι. Τι πιστεύεις? Yes. Η Λόρη λέει yes, ελάτε να το δούμε. Παιδιά, τελειώσαμε. Ναι. Τελειώσαμε για σήμερα. Μας έφυγε η ψυχή. Για καθίστε, επειδή αυτό μου βάζει όλη την ώρα timer. Για καθίστε με. Κοίτα, εγώ δεν έχω υδρώσει χάλια. Καλά, εντάξει, αυτό ναι. Αυτό, κοιτάξτε εδώ. Βλέπετε δεν είναι κανένας. Για ένα φανταστικό φωτισμός είναι χάλια. Έρθω εδώ. Ούτε καν δεν βλέπετε καλά. Τώρα φαίνομαι, έχω κάτι μπλε μάτια, λες είμαι εκείνα τα άτομα που έχουν εκείνα τα μπλε μάτια και τρομάζουν το κόσμο. Λένε hello, I am there. Και ναι, αυτό τώρα δεν ξέρω που πάμε. Να φάμε. Πάμε να φάμε και τα λέμε αργότερα, παιδιά. Καλά περάσαμε, μας έφυγε η ψυχή. Ενώ εγώ το πρωί είχα κάνει kickboxing, νομίζω το είχα πει. Είχα κάνει boxing το πρωί, σαν το boxing, και τώρα έχουμε έρθει στα τέτοια, στους σάκους. Οπότε αυτό τα λέμε αργότερα. Και γύρισα πίσω. Βασικά γύρισα πίσω εδώ και πόσες ώρες. Έχω γυρίσει με την Λόρη και καθίσαμε και φάγαμε. Και πριν κάτι λεπτά, πάνω κάτω πριν κάτι λεπτά είχε φύγει η Λόρη και εγώ πήγα στο σούπερ μάρκετ γιατί δεν είχα γάλα. Όμως, θα πας στο σούπερ μάρκετ θα πάρεις κάτι άλλο παρά από ένα πράγμα. Οπότε, ξέρετε τι μου πήρα? Θα σας δείξω τι μου πήρα. Μου πήρα αυτό εδώ για να κάνω αυτά τα μπισκοτάκια. Ωραία, έχω το υλικό, δεν πρέπει να το φτιάξω. Απλά πρέπει να το βάλω στο φούρνο. Αυτό. Και πήρα και ζάχαρη άχνη, okay? Και ζάχαρη άχνη και να βάλω από πάνω τους. Τώρα, άμα μου πείτε, Έφη με λίγα λόγια, γιατί εσύ παίρνεις αυτά και δεν τα φτιάχνεις από την αρχή, δεν ξέρεις να μαγειρεύεις. Δεν με κάνεις να γελάω, γιατί τότε δεν με ξέρεις καθόλου. Γενικά μου αρέσει να μαγειρεύω, όμως να σας πω την αλήθεια, να φτιάχνω γλυκά, κέικ και τέτοια πράγματα, δεν πολύ με τραβάει, δεν είναι κάτι δικό μου, να σας πω την αλήθεια. Δεν είναι ότι δεν θα φτιάξω. Θα φτιάξω και θα βγουν ωραία. Όμως δεν είναι κάτι το δικό μου, να το πούμε έτσι. Απλά μου αρέσει περισσότερο να μαγειρεύω φαγητό, παρά να φτιάχνω γλυκά. Και έλεγα, και εδώ δείχνα και στη Λόρη και έλεγα να φτιάξω ένα cheesecake. Όμως δεν ξέρω, έχω δει αυτά ρε φίλε. Είδα αυτά και λέω θέλω αυτά να φτιάξω, οπότε θα τα φτιάξω τώρα, επειδή δεν παίρνει πάρα πολύ. Με λίγα λόγια κυριολεκτικά, σε περίπου 10 λεπτά αυτά είναι έτοιμα. Το καταλαβαίνετε? Άρα αυτά θα φτιάξω. Οπότε ελάτε να δοκιμάσουμε μαζί. Και ναι. Με νοιάζει? Όχι. Για να δοκιμάσουμε.
Να. Είναι ακριβώς αυτά τα μπισκότα που θα περίμενες. Δηλαδή αυτή τη γεύση περίμενα. Για ακριβώς αυτά τα μπισκότα, για αυτά ακριβώς τα χριστουγεννιάτικα μπισκότα, δεν μπορώ καν να μιλήσω. Να. Τώρα με ρωτήσετε, είναι αυτοί οι κουραμπιέδες? Όχι. Είναι απλά μπισκότα βανίλιας με ζάχαρη άχνης απάνω. Ότι λίγο γυρνώ. Ότι λίγο γυρνοφέρνουνε σαν κουραμπιέδες, ναι, όμως δεν είναι. Καθίστε να φάω αυτό το κομματάκι. Ναι. Νομίζω ότι τα τελευταία vlogs με έχετε δει μόνο να τρώω. Ναι. Είναι καλά ρε γαμώτο. Και είδατε. Αυτό με πήρε 6 λεπτά να το φτιάξω. Δεν το έχω φτιάξει από την αρχή. Όμως, αν πείτε ότι δεν ξέρω να μαγειρεύω. Oh really? Oh really? Καλά, αυτά τα δείχνω επειδή τα έχω φτιάξει εγώ από την αρχή. Αλλά... Δεν θα ανοίξουμε αυτό το θέμα, ok? Γιατί δεν χρειάζεται να ανοιχτεί ούτε καν αυτό το θέμα. Έριξα ζάχαρη άχνη πάνω σε μπλούζα μου. Άρα, πρέπει να σταματήσω να τρώω, έλα. Λοιπόν, ελάτε να τα βαθμολογήσουμε. Βασικά, εγώ θα τα βαθμολογήσω. Για μένα είναι ένα 10 στα 10. Κυριολεκτικά, είναι νόστιμα. Οπότε 10 στα 10. Ελπίζω να μην είμαι άσπρη που παίζει από τη ζάχαρη άχνη. Ξέρετε τι θέλω να σας πω. Σήμερα, τώρα δεν ξέρω, επειδή έξω έχει ομίχλη, όμως το μαλλί μου έχει λαδώσει και το έχω πλύνει την Κυριακή. Σήμερα είναι Τρίτη. Και δεν ξέρω τι να κάνω. Και ξέρετε κάτι. Θα σας πω κάτι. Όταν εγώ σκέφτομαι το χειμώνα, ωραία, σαν εικόνα, έχω αυτά τα μαλλιά. Αυτά τα μαλλιά που είναι λαδωμένα κάθε φορά που φορά στο σκούφο απάνω. Καλά. Τώρα μπορείτε εσείς να μου γράψετε Effie, can relate. Ωραία, can relate at all. Με σένα, με το να φοράω το σκούφο στο κεφάλι το χειμώνα. Μόνο το καταλάβω για την Ελλάδα, όμως. Αν πατήσεις πόδι εδώ, πίστεψε με, θα φορέσεις εκείνο το σκούφο. Θέλεις, δεν θέλεις, θα πρέπει να το φορέσεις, επειδή κάνει κρύο. Ωραία, και όταν μιλάμε για κρύο, τα αυτιά σου από το κρύο πονάνε. Το καταλαβαίνεις, έχουν γίνει πάγο. Έγιναν πάγος τα αυτιά σου. Οπότε πρέπει να φορέσεις το σκούφο. Εντάξει, αυτές τις μέρες δεν κάνει κρύο. Είχαμε 10 βαθμοί. Σήμερα νομίζω έχουμε 7. Δεν κάνει τόσο κρύο και δεν έχω φορέσει ένα σκούφο. Βασικά, μπορώ να φορέσω το πρωί. Ναι, να φορέσω το πρωί. Όμως, και πάλι, εμένα ο χειμώνας για μένα πάει να πει το μαλλί λαδωμένο κάθε μέρα, μες στη τρέλα και εντάξει δεν μπορείς να πλύνεις κάθε μέρα το μαλλί. Οπότε, yes, αυτά. Και δεν έχω τι άλλο να σας δείξω. Ναι, αυτό ήταν basically το vlog για αυτή την εβδομάδα. Δεν ξέρω αν θέλω να μιλήσω για κανένα θέμα, όμως I'm not feeling it, honestly. Μπορεί την άλλη εβδομάδα να μιλήσουμε για κανένα θεματάκι, yes, maybe.
Για να βρω και τι θέμα να μιλήσουμε. Τώρα, αν αρχίσω εγώ έτσι τα ξαφνικά να σου λέω, α, ξέρετε, αυτό εκείνο και το άλλο, θα φάση. Είσαι λίγο άκυρη. Μου δείχνεις, δεν ξέρω εγώ τι, τούρτες και τώρα μου λες για δεν ξέρω εγώ ποιο θέμα. Φανταστείτε. Οπότε, ναι, μπας και βρω κανένα θέμα να μιλήσουμε εδώ πέρα και να σας πω τη γνώμη μου. Άμα έχετε ιδέες, σας το έχω πει, όμως δεν με ακούτε, σας έχω πει, γράψτε μου κάτω στα comment. Άμα θέλετε να μιλήσουμε για διαφορετικά θέματα. Όμως δεν με ακούτε. Δεν έχω δει κανένα comment με θέματα. Οπότε, αφού βλέπεις αυτό το vlog, ρε φίλε, γράψε εκεί πέρα. Τακ, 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 τακ. Έντα, να το δω κι εγώ, να χαρώ. Σας κάνω ένα like ή μια καρδούλα. Και να σας απαντήσω. Σας έχω πει, χαίρομαι πάρα πολύ να βλέπω τα comments σας. Οπότε, κάντε μου αυτή τη χάρη. Και επίσης, εδώ πέρα θα κλείσω το vlog. Σας ευχαριστώ που έχετε δει αυτό το vlog για αυτή την εβδομάδα. Μην ξεχνάτε like, subscribe για αυτούς που δεν έχουν κάνει subscribe. Ok, κάντε, έλα. Είμαστε φίλοι. Ωραία, είμαστε μια παρέα. Οπότε, like, subscribe, κάντε μου comment και τα λέμε την άλλη εβδομάδα πάλι με ένα νέο vlog. Σας στέλνω φιλάκια. Bye!